Κάθεστε στη σιωπή. Το τηλέφωνο, που κάποτε ήταν μια συνεχής πηγή ειδοποιήσεων, δονήσεων και επίγουσας ανάγκης, είναι τώρα σκοτεινό και ήσυχο πάνω στο τραπέζι. Η βραδιά απλώνεται μπροστά σας, χωρίς καμία κρίση να λύσετε, καμία συναισθηματική πυρκαγιά να σβήσετε, κανένα δράμα να διαχειριστείτε. Δεν υπάρχει καμία φωνή που να απαιτεί την προσοχή σας, καμία πληγωμένη ψυχή που να χρειάζεται τη διάσωσή σας. Για εβδομάδες, μήνες, ίσως και χρόνια, αυτό ήταν το μόνο που ευχόσασταν. Μία στιγμή ηρεμίας, μία παύση από το χάος, μία ευκαιρία να αναπνεύσετε χωρίς να αισθάνεστε το βάρος του κόσμου κάποιου άλλου στους ώμους σας. Και τώρα που είναι εδώ, αυτή η ηρεμία δεν μοιάζει με ανακούφιση, δεν μοιάζει με ελευθερία. Μοιάζει με κενό. Μία εκοφαντική, ανησυχητική, σχεδόν τρομακτική σιωπή που αντυχεί μέσα στο στήθος σας. Το σώμα σας είναι σε ένταση, σαν να περιμένει την επόμενη κλήση, το επόμενο μήνυμα, την επόμενη αναπόφευκτη κατάρρευση. Το μυαλό σας αρρώνει το περιβάλλον, ψάχνοντας για την απειλή που πρέπει να λείπει. Αυτή η ησυχία δεν αισθάνεται ασφαλής. Αισθάνεται σαν την ηρεμία πριν από την καταιγίδα. Και μέσα σε αυτό το κενό, μια ψιθυριστή, σχεδόν απαγορευμένη ερώτηση αρχίζει να σχηματίζεται. Αν δεν είμαι ο σωτήρας, ο δυνατός, αυτός που τα φτιάχνει όλα, τότε ποιος είμαι? Τι έχει απομείνει από εμένα? Αν αναγνωρίζετε αυτό το μέρος, αυτό το παράξενο, από προσανατολιστικό μέρος όπου η ειρήνη μοιάζει με απώλεια, τότε αυτό που θα μοιραστούμε σήμερα δεν είναι μια απλή ψυχολογική ανάλυση. Είναι μια αναγνώριση. Είναι μια προσπάθεια να ρίξουμε φως σε μια από τις πιο δύσκολες μεταβάσεις στη ζωή ενός ενσυναισθητικού ατόμου. Τη μετάβαση από τη διαχείριση του χάους στην ανακάλυψη του εαυτού. Γιατί αυτό το κενό που αισθάνεστε δεν είναι το τέλος. Είναι ο χώρος που επιτέλους δημιουργήθηκε για να μπορέσετε να ακούσετε τον εαυτό σας ξανά. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να καταλάβετε είναι ότι αυτή η αντίδραση δεν είναι παράλογη. Δεν είστε ελαττωματικοί επειδή δεν απολαμβάνετε αμέσως την ηρεμία για την οποία παλέψατε. Το νευρικό σας σύστημα έχει εκπαιδευτεί για καιρό να λειτουργεί σε κατάσταση ύψης του συναγερμού. Έχει συνηθίσει στις συνεχείς εκρήξεις αδρεναλίνης και κορτιζόλης που συνοδεύουν το δράμα, τη σύγκρουση, την αστάθεια. Σκεφτείτε το σαν έναν στρατιώτη που επιστρέφει από το πεδίο της μάχης. Ακόμα και στην ασφάλεια του σπιτιού του, το σώμα του εξακολουθεί να είναι συντονισμένο στους ήχους του πολέμου. Ένας δυνατός θόρυβος τον κάνει να πετάγεται. Η σιωπή δεν του φέρνει γαλήνη, αλλά μία αίσθηση επικείμενου κινδύνου. Το σώμα του δεν έχει μάθει ακόμα ότι το οικείο δεν είναι το ίδιο με το ασφαλές. Αυτό ακριβώς συμβαίνει και μέσα σας. Για τόσο καιρό, το οικείο ήταν το χάος. Ήταν η συνεχής ανάγκη να προβλέπετε τις διαθέσεις κάποιου άλλου, να εξομαλύνετε τις εντάσεις, να λειτουργείτε ως συναισθηματικός ρυθμιστής για ένα περιβάλλον που δεν μπορούσε να ρυθμιστεί από μόνο του. Το νευρικό σας σύστημα έμαθε να εξισώνει την ένταση με τη ζωή. Η υπερδιέγερση έγινε η βασική του κατάσταση. Έτσι, όταν το χάος αποσύρεται, το σύστημά σας δεν το ερμηνεύει ως ειρήνη, το ερμηνεύει ως απουσία σήματος. Σαν να ήσασταν συνδεδεμένοι με μια μηχανή υποστήριξη ζωής που έκανε συνεχώς θόρυβο και ξαφνικά επικρατεί σιωπή. Η πρώτη σας σκέψη δεν είναι «επιτέλους ησυχία», είναι «κάτι πήγε στραβά, η μηχανή σταμάτησε». Αυτό το κενό είναι το σύμπτωμα στέρησης από το δράμα. Είναι το σώμα σας που ψάχνει για την επόμενη δόση της οικείας του τοξίνης. Είναι το μυαλό σας που σαρώνει τον ορίζοντα για την καταιγίδα που έχει μάθει να περιμένει. Και αυτή η διαδικασία είναι βαθιά σωματική. Μπορεί να την νιώθετε ως ένα σφίξιμο στο στομάχι, μία ανησυχία στα άκρα σας, μία αδυναμία να συγκεντρωθείτε, μία κατανίκητη επιθυμία να κάνετε κάτι. Συχνά να κάνετε κάτι που θα σας επέστρεφε κατευθείαν στην καρδιά του χάους. Αν αναγνωρίζετε αυτό το αίσθημα στέρησης, μπορείτε να αφήσετε μία λέξη στα σχόλια. Μία λέξη όπως σιωπή, στέρηση ή αναμονή. Δεν χρειάζεται να πείτε την ιστορία, απλά να ονομάσετε την αίσθηση. Αλλά η εξάρτηση από το χάος είναι μόνο η μία όψη του νομίσματος. Η άλλη, η πιο βαθιά και πιο επώδυνη, έχει να κάνει με την ταυτότητα. Γιατί μέσα σε αυτό το χάος δεν ήσασταν απλώς ένας παρατηρητής.
Είχατε έναν ρόλο και αυτός ο ρόλος για πολύ καιρό σας καθόριζε. Ίσως ήσασταν ο σωτήρας, αυτός που έμπαινε πάντα μπροστά για να σώσει την κατάσταση, να βρει λύσεις, να σηκώσει τα κομμάτια. Αυτός ο ρόλος σας έδινε μια αίσθηση σκοπού, μια αίσθηση ότι είστε απαραίτητοι. Χωρίς κάποιον να σώσετε, αισθάνεστε άσκοποι. Ίσως ήσασταν ο κατανοητικός, αυτός που μπορούσε να δικαιολογήσει τα πάντα, να δει την πληγή πίσω από την τοξική συμπεριφορά, να προσφέρει ατελείωτη κατανόηση και συγχώρεση. Αυτός ο ρόλος σας έκανε να νιώθετε καλοί, ενάρετοι, σχεδόν άγιοι. Χωρίς κάποιον να κατανοήσετε και να συγχωρήσετε, ποιος είστε? Ένας συνηθισμένος άνθρωπος που μπορεί και να θυμώνει? Ή ίσως ήσασταν ο βράχος, ο σταθερός, ο ήρεμος, αυτός που δεν κατέρεε ποτέ, που απορροφούσε όλη την αστάθεια και την ιστερία γύρω του. Αυτός ο ρόλος σας έδινε μια ψευδαίσθηση ελέγχου και δύναμης. Χωρίς το χάος να το συγκρατείτε, η δύναμή σας μοιάζει να μην έχει αντικείμενο. Αυτοί οι ρόλοι, στη γλώσσα της ψυχολογίας του Γιούγκ, αποτελούν μέρος αυτού που ονομάζουμε περσόνα. Η περσόνα είναι η μάσκα που φοράμε για να λειτουργήσουμε στον κόσμο, ο τρόπος με τον οποίο παρουσιάζουμε τον εαυτό μας στους άλλους. Δεν είναι απαραίτητα κάτι ψεύτικο. Συχνά είναι μια προσαρμογή που μας βοήθησε να επιβιώσουμε. Για ένα ενσυναισθητικό άτομο σε ένα χαοτικό περιβάλλον, η περσόνα του σωτήρα ή του κατανοητικού είναι μια εξαιρετικά λειτουργική μάσκα. Σας επιτρέπει να διαχειριστείτε την κατάσταση, να δώσετε νόημα στον πόνο, τον δικό σας και των άλλων και, το πιο σημαντικό, να κερδίσετε μια μορφή αγάπης ή έγκρισης. Γίνεστε πολύτιμοι λόγω της λειτουργίας που επιτελείτε. Η ταυτότητά σας συνδέεται άρρηκτα με την ικανότητά σας να διαχειρίζεστε τη δυσλειτουργία. Το πρόβλημα είναι ότι όταν ζείτε μέσα από ένα ρόλο για πάρα πολύ καιρό, αρχίζετε να πιστεύετε ότι είστε ο ρόλος. Και όταν οι συνθήκες που απαιτούσαν αυτόν τον ρόλο εξαφανίζονται, δεν χάνετε απλώς μια δουλειά. Χάνετε τον εαυτό σας. Ή τουλάχιστον αυτόν που νομίζατε ότι ήταν ο εαυτός σας. Αυτό το κενό που αισθάνεστε είναι το κενό που αφήνει πίσω της η περσόνα που κατέρευσε. Είναι ο αποπροσανατολισμός του ηθοποιού που βγαίνει από τη σκηνή μετά από μια παράσταση που πεζόταν για χρόνια και συνειδητοποιεί ότι δεν ξέρει ποιος είναι χωρίς το κοστούμι και το κείμενό του. Και εδώ είναι η σκληρή αλήθεια. Αυτός ο ρόλος, όσο ευγενής κι αν φαινόταν, είχε ένα τεράστιο κόστος. Για να είστε ο σωτήρας, έπρεπε να αγνοήσετε τη δική σας ανάγκη για υποστήριξη. Για να είστε ο κατανοητικός, έπρεπε να καταπιείτε τον δικό σας θυμό και την αίσθηση της αδικίας. Για να είστε ο βράχος, έπρεπε να αποκοπείτε από τη δική σας ευαλωτότητα. Όλα αυτά τα συναισθήματα, ο θυμός, η εξάντληση, η θλίψη, οι δικές σας ανεκπλήρωτες ανάγκες, δεν εξαφανίστηκαν. Εξορίστηκαν. Πήγαν σε αυτό που ο Γιούγκ ονόμασε σκιά. Η σκιά είναι το μέρος της ψυχής μας όπου αποθηκεύουμε όλα όσα θεωρούμε απαράδεκτα, ασυμβίβαστα με την εικόνα που θέλουμε να έχουμε για τον εαυτό μας. Για τον καλό ενσυναισθητικό, η σκιά περιέχει συχνά τον θυμό, την επιθυμία για όρια, την ανάγκη για αναγνώριση, ακόμα και μια κρυφή αγανάκτηση για το ότι πρέπει πάντα να είναι ο ώριμος στις σχέσεις. Όταν το χάος σταματά και ο ρόλος σας γίνεται περιττός, η σκιά βρίσκει επιτέλους χώρο να μιλήσει. Και η φωνή της είναι συχνά άβολη. Είναι η εξάντληση που δεν επιτρέψατε ποτέ στον εαυτό σας να νιώσει. Είναι ο θυμός που ονομάζατε απογοήτευση. Είναι η βαθιά, οδυνηρή συνειδητοποίηση του πόσο πολύ παραμελήσατε τον εαυτό σας για να φροντίσετε κάποιον άλλον. Έτσι το κενό δεν είναι πραγματικά κενό. Είναι γεμάτο. Είναι γεμάτο από τη σιωπή του νευρικού σας συστήματος που αποτοξινώνεται. Είναι γεμάτο από τη θλίψη για την απώλεια ενός ρόλου που σας έδινε νόημα. Και είναι γεμάτο από τις ψιθυριστές φωνές της σκιάς σας που επιτέλους ζητούν να ακουστούν. Ας το κάνουμε πιο συγκεκριμένο. Φανταστείτε αυτή τη σκηνή. Είναι Τρίτη βράδυ. Έχετε τελειώσει τη δουλειά, έχετε φάει, το σπίτι είναι ήσυχο. Πριν από λίγους μήνες, αυτή την ώρα, θα ήσασταν στο τηλέφωνο προσπαθώντας να ηρεμήσετε κάποιον που είχε μια κρίση πανικού ή θα στέλνατε μηνύματα προσπαθώντας να μεσολαβήσετε σε μια σύγκρουση ή απλώς θα καθόσασταν με ένα σφίξιμο στο στομάχι περιμένοντας την επόμενη έκρηξη. Τώρα, τίποτα.
Περπατάτε στην κουζίνα για να φτιάξετε ένα τσάι. Τα χέρια σας κινούνται μηχανικά. Βάζετε το νερό να βράσει, επιλέγετε ένα φακελάκι. Και καθώς περιμένετε, μία ακατανίκητη παρόρμηση σας κυριεύει. Μία φαγούρα στα δάχτυλά σας. Μία επιθυμία να πιάσετε το τηλέφωνο. Όχι για κάποιο συγκεκριμένο λόγο. Απλώς για να δείτε τι γίνεται. Να στείλετε ένα μήνυμα. Όλα καλά. Να ελέγξετε τα social media του ατόμου που ήταν η πηγή του χάους. Το μυαλό σας αρχίζει να παράγει σενάρια. Μήπως είναι πληγωμένος. Μήπως με χρειάζεται και δεν το λέει. Μήπως η σιωπή μου τον τιμωρεί. Αυτό που νιώθετε δεν είναι αγάπη ή ανησυχία με την καθαρή της μορφή. Είναι η εξάρτηση που μιλάει. Είναι το σώμα σας που φωνάζει για τη δόση του. Το δράμα ήταν το ναρκωτικό σας και η ηρεμία είναι η στέρηση. Το μυαλό σας, σε μια προσπάθεια να κατευνάσει τη σωματική δυσφορία, επινοεί ευγενείς λόγους για να επιστρέψετε στην πηγή του ναρκωτικού. Το ονομάζει ενδιαφέρον, φροντίδα, ευθύνη. Σε αυτή την ακριβή στιγμή έχετε μία επιλογή. Είναι η πιο σημαντική επιλογή στην πορεία της ανάρρωσής σας. Η παλιά επιλογή, η αυτόματη, θα ήταν να υποκύψετε, να στείλετε το μήνυμα, να κάνετε την κλήση, να αναζητήσετε το δράμα. Και για μία στιγμή θα νιώθατε μια παράξενη ανακούφιση. Όχι ευτυχία, αλλά την ανακούφιση της επιστροφής σε κάτι οικείο. Το νευρικό σας σύστημα θα έλεγε «Α, ναι, αυτό το ξέρω, τώρα ξέρω τι να κάνω». Και ο κύκλος θα ξεκινούσε ξανά. Αλλά υπάρχει και η νέα επιλογή. Η νέα επιλογή είναι να μείνετε ακίνητοι, να νιώσετε την παρόρμηση χωρίς να δράσετε, να παρατηρήσετε τη φαγούρα στα δάχτυλά σας, το σφίξιμο στο στήθος σας, τις ιστορίες που επινοεί το μυαλό σας, να αναπνεύσετε μέσα σε αυτή τη δυσφορία, να πείτε στον εαυτό σας «Αυτό είναι το αίσθημα της στέρησης». Δεν είναι μια εντολή. Είναι ένα σήμα ότι το σώμα μου θεραπεύεται. Το να μην κάνω τίποτα αυτή τη στιγμή είναι η πιο ενεργή πράξη που μπορώ να κάνω για τον εαυτό μου. Το να κάθεστε με το τσάι σας και να αφήνετε την παρόρμηση να περάσει μέσα από εσάς σαν ένα κύμα, χωρίς να σας παρασύρει, είναι απίστευτα δύσκολο. Αισθάνεται αφύσικο, αισθάνεται λάθος. Γιατί για χρόνια η αξία σας ήταν συνδεδεμένη με τη δράση, με την αντίδραση, με τη λύση. Το να μην κάνετε τίποτα μοιάζει με το να μην είστε τίποτα. Κι όμως, σε αυτή την αδράνεια βρίσκεται η γέννηση της νέας σας ταυτότητας. Αργά ή γρήγορα, το σύστημα θα σας δοκιμάσει. Ο παλιός ρόλος δεν πεθαίνει ήσυχα. Και συχνά το περιβάλλον που συντηρούσε αυτόν τον ρόλο θα προσπαθήσει να σας τραβήξει πίσω. Θα έρθει με τη μορφή ενός μηνύματος αργά το βράδυ. «Ξέρω ότι είπαμε να μην μιλάμε, αλλά είμαι πολύ άσχημα». Θα έρθει με τη μορφή μιας κλήσης από έναν συγγενή. «Μα εσύ πάντα ήσουν αυτός που καταλάβαινε. Τώρα έγινες σκληρός». Θα έρθει με τη μορφή μιας σιωπηλής τιμωρίας, όπου η άλλη πλευρά αποσύρεται συναισθηματικά, περιμένοντας από εσάς να τρέξετε να διορθώσετε την κατάσταση όπως κάνατε πάντα. Σε εκείνη τη στιγμή, το σώμα σας θα αντιδράσει πρώτο. Η καρδιά σας θα αρχίσει να χτυπά πιο γρήγορα. Το στομάχι σας θα δεθεί κόμπος. Μία έκρηξη ενοχής και ευθύνης θα πλημμυρίσει το σύστημά σας. Αυτή είναι η σωματική μνήμη του παλιού ρόλου που ενεργοποιείται. Ο αυτόματος πιλότος σας θα θέλει να πει «Έρχομαι». Τι συνέβη? Μην ανησυχείς, θα το λύσουμε. Θα θέλει να γράψει μια μακροσκελή παράγραφο εξηγώντας τη θέση σας, ζητώντας συγγνώμη για την απόστασή σας, προσπαθώντας να τους κάνετε να καταλάβουν. Εδώ είναι η δεύτερη κρίσιμη επιλογή. Η παλιά αντίδραση είναι να συγχωνευτείτε με αυτή την έκρηξη αδρεναλίνης και ενοχής. Να γίνετε η αντίδραση. Η νέα επιλογή είναι να δημιουργήσετε μία παύση. Μία παύση που μπορεί να διαρκέσει μόνο 3 δευτερόλεπτα. Σε αυτά τα 3 δευτερόλεπτα δεν προσπαθείτε να αποφασίσετε τι θα κάνετε. Απλώς παρατηρείτε. «Α, εδώ είναι. Αυτή είναι η ενοχή. Αυτός είναι ο φόβος ότι θα με θεωρήσουν κακό. Αυτή είναι η παλιά επιθυμία να διορθώσω τον πόνο κάποιου άλλου για να νιώσω εγώ καλύτερα». Σε αυτή την παύση μπορείτε να κάνετε στον εαυτό σας μία ερώτηση. «Είναι πραγματικά δική μου ευθύνη αυτό? Όχι αγαπώ αυτό το άτομο» ή «Είναι αυτό το άτομο πληγωμένο?» Αυτές οι ερωτήσεις είναι παγίδες που σας οδηγούν πίσω στο ρόλο του σωτήρα. Η ερώτηση κλειδί είναι για την ευθύνη. Μπορείτε να αγαπάτε κάποιον βαθιά
και ταυτόχρονα να αναγνωρίζετε ότι τα συναισθήματά του και οι επιλογές του δεν είναι δική σας ευθύνη να τα διαχειριστείτε. Αυτή είναι μια από τις πιο ώριμες και δύσκολες διακρίσεις που μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος. Και τότε, από αυτόν τον χώρο της παύσης και της διάβγειας, μπορείτε να επιλέξετε μια νέα απάντηση. Μια απάντηση που δεν πηγάζει από την ενοχή, αλλά από την ακεραιότητα. Μπορεί να είναι μια απλή, ήρεμη απάντηση. «Λυπάμαι που αισθάνεσαι άσχημα. Ελπίζω να βρεις την υποστήριξη που χρειάζεσαι». Αυτή η απάντηση εκφράζει συμπόνια, αλλά δεν αναλαμβάνει την ευθύνη. Δεν λέει «θα σε σώσω», λέει «σε βλέπω». Μπορεί να είναι η απόφαση να μην απαντήσετε καθόλου, αν η δυναμική είναι χειριστική. Αυτό δεν είναι τιμωρία. Είναι η δήλωση ότι δεν είστε πλέον διαθέσιμοι για αυτό το είδος επικοινωνίας. Το να θέσετε αυτό το όριο θα είναι εξαιρετικά άβολο. Η ενοχή θα έρθει με δύναμη. Ο εσωτερικός σας κριτής θα σας φωνάξει ότι είστε εγωιστές, ψυχροί, αδιάφοροι. Είναι ζωτικής σημασίας να καταλάβετε ότι αυτή η ενοχή δεν είναι απόδειξη ότι κάνατε κάτι λάθος. Είναι η αντίδραση του παλιού προγραμματισμού. Είναι η περσόνα του καλού ανθρώπου που αντιστέκεται στον θάνατό της. Το να ανέχεστε αυτή την ενοχή χωρίς να τρέξετε να την διορθώσετε επιστρέφοντας στην παλιά συμπεριφορά είναι το πέρασμα από το κενό στον χώρο. Κάθε φορά που ανέχεστε αυτή τη δυσφορία, χτίζετε ένα νέο νευρονικό δρόμο στον εγκέφαλό σας. Έναν δρόμο που λέει «Μπορώ να επιβιώσω από τη δυσφορία κάποιου άλλου. Η δική μου ηρεμία δεν εξαρτάται από τη δική του». Και τι μένει από εσάς όταν ο παλιός ρόλος έχει φύγει? Στην αρχή φαίνεται σαν να μην μένει τίποτα. Αλλά αυτό είναι μια οπτική απάτη. Αυτό που μένει είναι όλα όσα είχαν παραμεριστεί για να υπηρετήσουν τον ρόλο. Μένει το σώμα σας. Ένα σώμα που δεν είναι πλέον σε συνεχή κατάσταση επιφυλακής. Ένα σώμα που μπορεί να κοιμάται πιο βαθιά. Ένα σώμα που μπορεί να νιώθει μια ήρεμη, σταθερή ενέργεια αντί για τις εξάρσεις και τις καταρρεύσεις της αδρεναλίνης. Μένουν οι δικές σας ανάγκες. Η ανάγκη για ησυχία, για δημιουργικότητα, για παιχνίδι, για σύνδεση που δεν βασίζεται στην κρίση. Για χρόνια μπορεί να μην είχατε ιδέα ποιες ήταν οι ανάγκες σας, επειδή ήσασταν τόσο απασχολημένοι με την κάλυψη των αναγκών των άλλων. Τώρα αρχίζουν να ψιθυρίζουν. Μένει η φωνή σας. Όχι η φωνή που εξηγεί, που δικαιολογεί, που ηρεμεί, αλλά η φωνή που λέει «Μου αρέσει αυτό, δεν μου αρέσει εκείνο. Χρειάζομαι αυτό, θέλω εκείνο». Μπορεί να είναι αδύναμη και διστακτική στην αρχή, σαν ένας μυς που δεν έχει χρησιμοποιηθεί για πολύ καιρό. Μένει η ενσυναίσθησή σας, αλλά είναι διαφορετική. Δεν είναι πλέον ένα ορθάνυχτο κανάλι που πλημμυρίζει από τα πάντα. Είναι μια βαθιά λίμνη. Μπορείτε ακόμα να νιώσετε τα πάντα, αλλά δεν σας παρασύρουν. Η ενσυναίσθησή σας συνδυάζεται πλέον με σοφία. Μπορείτε να κατανοήσετε τον πόνο κάποιου χωρίς να γίνετε ο πόνος του. Το να χάσετε το ρόλο του σωτήρα δεν σημαίνει ότι γίνεστε ένας άνθρωπος που δεν νοιάζεται. Σημαίνει ότι αρχίζετε επιτέλους να συμπεριλαμβάνετε και τον εαυτό σας στον κύκλο της φροντίδας σας. Σημαίνει ότι η καλοσύνη σας δεν είναι πλέον συνώνυμη με την αυτοακύρωση. Αυτή η διαδικασία δεν είναι γραμμική. Θα υπάρξουν μέρες που θα νιώσετε δυνατοί και καθαροί και θα υπάρξουν μέρες που η παλιά έλξη προς το χάος θα είναι συντριπτική, που η ενοχή θα σας γονατίσει, που θα αναρωτηθείτε αν κάνατε το σωστό. Σε αυτές τις μέρες να είστε ευγενικοί με τον εαυτό σας. Η ανάρρωση από μια μακροχρόνια δυναμική είναι σαν την εκμάθηση μιας νέας γλώσσας. Δεν θα την μιλήσετε άπτεστα από την πρώτη μέρα. Θα κάνετε λάθη. Θα ξεχάσετε λέξεις. Το σημαντικό είναι να συνεχίσετε να προσπαθείτε. Επιστρέψτε στην αναπνοή σας. Επιστρέψτε στο σώμα σας. Υπενθυμίστε στον εαυτό σας ότι το κενό είναι απλώς ένας μεταβατικός χώρος. Είναι το καμαρίνι της ψυχής, όπου βγάζετε το παλιό κοστούμι και περιμένετε, γυμνοί και αβέβαιοι, μέχρι να είστε έτοιμοι να φορέσετε τα δικά σας ρούχα. Κοιτάξτε ξανά το σιωπηλό τηλέφωνο. Πριν, η σιωπή του ήταν μια κατηγορία. Μια απόδειξη ότι κάτι κάνατε λάθος, ότι δεν ήσασταν αρκετά καλοί, ότι σας είχαν εγκαταλείψει. Τώρα, σιγά σιγά, μπορείτε να αρχίσετε να βλέπετε τη σιωπή του ως κάτι άλλο, ως ένα δώρο, ως μια δήλωση. Είναι η απόδειξη ότι δεν είστε πλέον το κέντρο διαχείρισης κρίσεων για τη ζωή κάποιου άλλου. Είναι το σύμβολο του χώρου που έχετε ανακτήσει. Η ηρεμία που κάποτε έμοιαζε με κενό,
αρχίζει να μεταμορφώνεται. Δεν είναι πια η απουσία θορύβου. Είναι η παρουσία του εαυτού σας. Είναι ο ήχος της δικής σας ζωής που περιμένει να τη ζήσετε. Δεν χάσατε τον εαυτό σας όταν σταματήσατε να σώζετε τους άλλους. Τον χάνατε κάθε φορά που το κάνατε. Τώρα, για πρώτη φορά, αρχίζετε να τον βρίσκετε. Και αυτό που μένει όταν ο παλιός ρόλος πέσει δεν είναι το τίποτα. Είναι το παν. Αν αυτή η διαδρομή από το κενό στον χώρο σας είναι οικία, αν αρχίζετε να βλέπετε τη σιωπή όχι ως απειλή, αλλά ως υπόσχεση, μπορείτε να αφήσετε μία πρόταση για τον εαυτό σας στα σχόλια. Όχι για τους άλλους, όχι για την παλιά δυναμική. Μία φράση για το τι σημαίνει για εσάς αυτός ο νέος χώρος. Ίσως είναι «ο χώρος μου να αναπνεύσω». Ίσως είναι «η ησυχία είναι η δύναμή μου». Ή ίσως απλά «επιστρέφω σπίτι». Ας πάμε όμως λίγο πιο βαθιά σε αυτή τη διαδικασία, γιατί η μεταμόρφωση από το κενό στον χώρο δεν είναι μόνο μια ψυχολογική αλλαγή. Είναι μια βαθιά σωματική και ενεργειακή αναδιάταξη. Ας μιλήσουμε για τη μνήμη του σώματος. Το σώμα σας για χρόνια διατηρούσε μια συγκεκριμένη στάση, τη στάση του σωτήρα. Ίσως ήταν οι ώμοι ελαφρώς κυρτοί προς τα εμπρός, έτοιμοι να σηκώσουν ένα βάρος. Ίσως ήταν μια διαρκής ανεπαίσθητη ένταση στους μύες της γνάθου και του αυχένα, σαν να περιμένατε το επόμενο χτύπημα. Ίσως ήταν μια ρηχή γρήγορη αναπνοή ψηλά στο στήθος, η αναπνοή της επιφυλακής. Αυτή η στάση έγινε η κανονική σας κατάσταση. Το σώμα σας έμαθε ότι έτσι αισθάνομαι όταν είμαι ζωντανός. Όταν το χάος φεύγει, το σώμα χάνει το αντικείμενο της έντασής του. Δεν υπάρχει πια βάρος για να σηκώσουν οι ώμοι. Δεν υπάρχει χτύπημα για να περιμένει η γνάθος. Αυτή η ξαφνική χαλάρωση δεν ερμηνεύεται ως ανακούφιση, αλλά ως απώλεια προσανατολισμού. Είναι σαν να προσπαθείτε να σπρώξετε μία πόρτα που πάντα ήταν κλειστή και ξαφνικά ανοίγει διάπλατα, κάνοντάς σας να χάσετε την ισορροπία σας και να πέσετε μπροστά. Αυτό το αίσθημα της πτώσης, του κενού, είναι το σώμα σας που ρωτάει. Πού είναι το τείχος στο οποίο στηριζόμουν? Πού είναι η αντίσταση που μου έδινε σχήμα? Γιατί παραδόξως η πίεση του δράματος σας έδινε ένα περίγραμμα, σας όριζε. Χωρίς αυτό αισθάνεστε άμορφοι, διαλυμένοι. Η θεραπεία σε αυτό το επίπεδο είναι αργή και σωματική. Είναι η πράξη του να κάθεστε ακίνητοι και να αφήνετε το σώμα σας να βρει τη νέα του ισορροπία. Είναι να παρατηρείτε τη στιγμή που οι ώμοι σας, από συνήθεια, αρχίζουν να κυρτώνουν και συνειδητά να τους αφήνετε να χαλαρώσουν και να πάνε πίσω. Είναι να νιώθετε την ένταση στη γνάθο και να την αφήνετε να φύγει με μια βαθιά εκπνοή. Είναι σαν να ανοίγετε αργά μια γροφιά που ήταν σφιγμένη για μια δεκαετία. Στην αρχή τα δάχτυλα είναι δίσκαμπτα, πονάνε. Δεν θυμούνται πως είναι να είναι ανοιχτά. Η κίνηση μοιάζει ξένη, αφύσικη. Αλλά σταδιακά το αίμα κυλά ξανά. Η αίσθηση επιστρέφει. Η παλάμη θυμάται ότι μπορεί να κρατήσει, αλλά και να αφήσει. Αυτό ακριβώς κάνετε. Διδάσκετε ξανά στο σώμα σας ολόκληρο το εύρος των κινήσεών του, πέρα από τη μόνιμη στάση της άμυνας και της διάσωσης. Και καθώς το σώμα χαλαρώνει, κάτι άλλο αρχίζει να αναδύεται από τα βάθη. Είναι η σκιά σας, η οποία τώρα έχει περισσότερο χώρο από ποτέ. Όπως είπαμε, η σκιά δεν είναι μόνο καταπιεσμένος θυμός και η θλίψη. Για τον ενσυναισθητικό που έχει ζήσει στον ρόλο του υποστηρικτή, η σκιά περιέχει συχνά και την καταπιεσμένη του δύναμη, τη φιλοδοξία του, την επιθυμία του να είναι ορατός, την ανάγκη του να δημιουργήσει κάτι δικό του για τον εαυτό του. Στο παλιό σενάριο, το να είχατε τις δικές σας ισχυρές επιθυμίες, τα δικά σας μεγάλα όνειρα, θα ήταν επικίνδυνο. Θα απειλούσε τη δυναμική. Πώς μπορείς να είσαι ο ταπεινός σωτήρας αν έχεις κι εσύ μια φλόγα που θέλει να λάμψει? Συχνά, για να διατηρηθεί ισορροπία στη δυσλειτουργική σχέση, ο ενσυναισθητικός πρέπει να κρατήσει τον εαυτό του μικρό. Έτσι, όταν το χάος φεύγει και το κενό απλώνεται, μπορεί να αρχίσετε να νιώθετε όχι μόνο θυμό για το παρελθόν, αλλά και έναν παράξενο τρομακτικό ενθουσιασμό για το μέλλον. Μία σκέψη μπορεί να περάσει από το μυαλό σας σαν αστραπή. Και τώρα, τι θα μπορούσα να κάνω τώρα που όλη αυτή η ενέργεια είναι δική μου? Αυτή η σκέψη μπορεί να είναι εξίσου αποσταθεροποιητική με το κενό,
γιατί η ανάληψη της δύναμής σας σημαίνει και ανάληψη της ευθύνης για τη δική σας ευτυχία. Δεν υπάρχει πλέον η δικαιολογία ότι είμαι πολύ απασχολημένος να σώζω κάποιον άλλον για να ασχοληθώ με τα όνειρά μου. Το μόνο εμπόδιο τώρα είστε εσείς. Και αυτό είναι τρομακτικό. Η ενοποίηση της σκιάς, λοιπόν, δεν είναι απλώς το να επιτρέψετε στον εαυτό σας να θυμώσει. Είναι να επιτρέψετε στον εαυτό σας να ονειρευτεί, να θελήσει, να διεκδικήσει. Είναι να κοιτάξετε τον καμβά της ζωής σας, που δεν είναι πλέον καλυμμένος από το δράμα κάποιου άλλου, και να αναρωτηθείτε «Τι χρώματα θέλω να χρησιμοποιήσω εγώ?» Ποια είναι μερικά από τα συγκεκριμένα εσωτερικά σημάδια ότι αυτή η μετάβαση συμβαίνει? Το πρώτο είναι η αλλαγή στην ποιότητα της σκέψης σας. Ο εσωτερικός σας μονόλογος αρχίζει να αλλάζει. Η ερώτηση «Τι χρειάζεται από εμένα?» αρχίζει σιγά σιγά να αντικαθίσταται από την ερώτηση «Τι χρειάζομαι εγώ τώρα?» Στην αρχή, αυτή η ερώτηση θα φέρνει ενοχή, αλλά με τον καιρό γίνεται μια πράξη αυτοφροντίδας. Και η απάντηση μπορεί να είναι κάτι απίστευτα απλό. Χρειάζομαι 5 λεπτά ησυχίας. Χρειάζομαι να πιω ένα ποτήρι νερό. Χρειάζομαι να ακούσω αυτό το τραγούδι. Ο δεύτερο σημάδι είναι η εμφάνιση του ιερού θυμού. Δεν είναι η εκρηκτική ανεξέλεγκτη οργή. Είναι μια καθαρή, ήρεμη, σταθερή ενέργεια που αναδύεται όταν ένα όριό σας παραβιάζεται. Δεν φωνάζετε, δεν κατηγορείτε. Απλώς νιώθετε μέσα σας μια απόλυτη βεβαιότητα που λέει «Όχι, αυτό δεν είναι αποδεκτό για μένα». Το να νιώθετε αυτόν τον θυμό χωρίς να τον ακολουθεί ένα κύμα ενοχής είναι ένα τεράστιο βήμα προς την ακεραιότητα. Το τρίτο σημάδι είναι οι αυθόρμητες στιγμές χαράς ή απόλαυσης για τα μικρά πράγματα. Καθώς το νευρικό σας σύστημα σταματά να σαρώνει συνεχώς για απειλές, απελευθερώνεται ενέργεια για να παρατηρήσει. Ξαφνικά, μπορεί να παρατηρήσετε πραγματικά τη γεύση του πρωινού σας καφέ. Να νιώσετε μια γνήσια απόλαυση από τον ήλιο στο πρόσωπό σας. Να συγκινηθείτε από ένα κομμάτι μουσικής. Αυτές οι στιγμές είναι η απόδειξη ότι το σύστημά σας αρχίζει να αισθάνεται ασφαλές. Η ασφάλεια δεν είναι η απουσία κινδύνου, αλλά η παρουσία σύνδεσης με τον εαυτό σας και τον κόσμο γύρω σας. Και καθώς προχωράτε σε αυτόν τον δρόμο, θα έρθει σίγουρα μια δοκιμασία για προχωρημένους. Δεν θα είναι η προφανής κρίση που περιγράψαμε νωρίτερα. Θα είναι κάτι πολύ πιο λεπτό. Ίσως το άτομο από το παρελθόν σας να εμφανιστεί ξανά, όχι με δράμα, αλλά με μια φαινομενικά ώριμη και ειλικρινή συγγνώμη. «Έχω αλλάξει, το κατάλαβα. Μπορούμε να είμαστε απλώς φίλοι?» Ή ίσως ένας νέος άνθρωπος μπει στη ζωή σας. Κάποιος που σας θυμίζει την παλιά δυναμική, αλλά με πιο ήπιο τρόπο. Κάποιος που είναι λίγο χαμένος, λίγο πληγωμένος και που φαίνεται να σας θαυμάζει για τη δύναμη και τη σοφία σας. Αυτή είναι η δοκιμασία της ταυτότητας. Η παλιά περσόνα του κατανοητικού και συγχωρητικού θα σηκώσει κεφάλι. «Δες, έχει αλλάξει. Πρέπει να του δώσεις μια ευκαιρία, αλλιώς είσαι κακός και εκδικητικός. Δες, αυτός ο νέος άνθρωπος σε χρειάζεται. Μπορείς να τον βοηθήσεις χωρίς να χαθείς αυτή τη φορά. Έχεις μάθει το μάθημά σου». Η παγίδα εδώ είναι η επιθυμία να αποδείξετε στον εαυτό σας ότι είστε ένας καλός άνθρωπος. Η παλιά σας ταυτότητα βασιζόταν στο να είστε χρήσιμοι και να συγχωρείτε. Το να αρνηθείτε να μπείτε ξανά σε αυτό το ρόλο, ακόμα και σε μια πιο υγιή εκδοχή του, μοιάζει με προδοσία του παλιού σας εαυτού. Η νέα ενσωματωμένη απάντηση δεν είναι ούτε η σκληρή απόρριψη, ούτε η αφελής αποδοχή. Είναι η διάκριση. Είναι η ικανότητα να πείτε «Εκτιμώ τη συγγνώμη σου και σου εύχομαι πραγματικά τα καλύτερα στο ταξίδι σου. Αλλά για τη δική μου ευημερία χρειάζομαι να κρατήσω αυτή την απόσταση». Ή να πείτε στον νέο άνθρωπο «Ακούγεσαι σαν να περνάς πολλά. Ελπίζω να βρεις την υποστήριξη που χρειάζεσαι, αλλά εγώ δεν μπορώ να είμαι αυτό το άτομο για σένα». Αυτή η απάντηση προέρχεται από έναν χώρο συμπόνιας, όχι από έναν χώρο διάσωσης. Αναγνωρίζετε τον πόνο του άλλου, αλλά δεν τον κάνετε δικό σας. Είναι η απόλυτη πράξη σεβασμού. Σέβεστε τον εαυτό σας αρκετά, ώστε να προστατεύσετε την ενέργειά σας και σέβεστε τον άλλο αρκετά, ώστε να πιστεύετε ότι μπορεί να βρει τον δικό του δρόμο χωρίς εσάς ως δεκανίκη. Έτσι, σιγά σιγά, το κενό πάβει να είναι τρομακτικό. Μεταμορφώνεται. Γίνεται ένας ιερός χώρος.
Σκεφτείτε το σαν έναν κήπο. Για χρόνια, αυτός ο κήπος ήταν γεμάτος από τα άγρια επεμβατικά χόρτα της δυσλειτουργίας κάποιου άλλου. Η δουλειά σας ήταν να τα κόβετε, να τα περιορίζετε, να προσπαθείτε να σώσετε τα λιγοστά λουλούδια που προσπαθούσαν να φυτρώσουν από κάτω. Όταν επιτέλους απομακρύνετε τα άγρια χόρτα από τη ρίζα, αυτό που μένει στην αρχή είναι γυμνό χώμα. Φαίνεται άδειο, θλιβερό, αλλά δεν είναι κενό. Είναι γόνιμο έδαφος. Είναι μια ευκαιρία. Για πρώτη φορά έχετε τον χώρο και το φως για να αποφασίσετε εσείς τι θα φυτέψετε. Θα φυτέψετε τα λουλούδια της δημιουργικότητάς σας, τα δέντρα της σοφίας σας, τα βότανα της αυτοφροντίδας σας. Η δουλειά δεν είναι πλέον η αντίδραση στο χάος, αλλά η συνειδητή καλλιέργεια της δικής σας ζωής. Και αυτή η δουλειά δεν είναι αγχωτική, είναι χαρούμενη, ακόμα και όταν είναι δύσκολη. Είναι η δουλειά του να χτίζετε το σπίτι σας, αντί να σβήνετε φωτιές στο σπίτι κάποιου άλλου. Αυτό που μένει από εσάς, λοιπόν, όταν ο παλιός ρόλος πέφτει, δεν είναι μια ελλειπής εκδοχή του εαυτού σας. Είναι ο αυθεντικός σας πυρήνας, απελευθερωμένος από το βάρος της μάσκας. Είναι η ενέργεια που ξοδεύατε για να διαχειριστείτε το χάος, τώρα διαθέσιμη για να δημιουργήσετε την ηρεμία. Είναι η ενσυναίσθησή σας, όχι πια ως κατάρα, αλλά ως υπερδύναμη που χρησιμοποιείτε με σοφία. Το κενό ήταν απλώς ο ήχος που κάνει η ψυχή όταν παίρνει την πρώτη της βαθιά ελεύθερη ανάσα μετά από πολύ καιρό. Και σε αυτή την ησυχία δεν χάνεστε. Επιστρέφετε.